Έπειτα από μια όπως πάντα κοπιαστική χρονιά, τα λευκά σταφύλια είναι έτοιμα για πάτημα. Στο ενοποιείο όλα πρέπει να είναι στην εντέλεια και πεντακάθαρα, ώστε να μην έχουμε πρόβλημα στην εινοποίηση. Σήμερα θα δούμε την προετοιμασία και την οργάνωση που πρέπει να κάνουμε την παραμονή ή την ίδια μέρα του τρίγου. Δυστυχώς δεν έχω υλικό για μηχανικό τρίγο στα λευκά, οπότε θα σας δείξω πώς οργανώνουμε την κατάσταση όταν έχουμε να κάνουμε με καφάσια μαζεμένα στο χέρι. Έτσι απλά για να πάρετε μια ιδέα. Βρισκόμαστε σε ένα όμορφο χωριό της Νότιας Γαλλίας, σε υψόμετρο 500 μέτρων, κάτι που σημαίνει ότι τα σταφύλια οριμάζουν αργότερα σε σχέση με τα υπόλοιπα της περιοχής. Το πιεστήριο αυτό είναι πνευματικού τύπου, με μεμβράνη δηλαδή, εξαιρετικό για να κάνουμε μια καλή λευκή εινοποίηση. Ξεκινάμε πάντοτε βάζοντας στην πρίζα ό,τι θα χρησιμοποιήσουμε, για να τσεκάρουμε κιόλας αν δουλεύει καλά. Αυτό το πιεστήριο χρειάζεται μια μεγαλύτερη μπρίζα έντασης 32 A, μεγαλύτερη σε σχέση με τις μπρίζες των αντλιών μας, του εκραγιστηρίου και του αναβατορίου, των οποίων οι μπρίζες είναι 16 A. Υπενθυμίζω ότι η ένταση του ηλεκτρικού ρεύματος είναι το πόσο γρήγορα θα μετατοπιστεί ή θα μεταβληθεί ένα ηλεκτρικό φορτίο. Δηλαδή, πόσα ηλεκτρόνια θα περάσουν από το ηλεκτρικό κύκλωμα ανά δευτερόλεπτο. Γενικά, όλες οι συσκευές στο εινοποιείο χρησιμοποιούν τριφασική παροχή ρεύματος, που σημαίνει 3 φάσεις, δηλαδή 3 καλώδια, συν άλλα 2, το ουδέτερο για να κλείνει το κύκλωμα και υγείωση. Έχουμε το αναβατόριό μας που ανεβάσαμε πάνω στις παλέτες με το Clark, ώστε να φτάνει μέχρι τις πόρτες του πιεστηρίου. Και εδώ θα ανεβάσουμε και τον απορραγιστήρα μας πάνω, στην περίπτωση που επιθυμούμε απορραγισμό. Αυτό που θέλω να σας δείξω είναι ότι η θεωρία με την πράξη έχει μια τεράστια διαφορά για το πώς γίνονται τα πράγματα. Μετά θα μπει και αυτό, όπου εδώ πέφτουν τα κοτσάνια. Βλέπουμε ότι ο ανοξίδωτος κοχλίας του απορραγιστηρίου στέλνει τα τσαμπιά για αποβοστρίχωση. Το κόσκινο και τα πτερίγια κινούνται με αντίθετη φορά και αυτό έχει ως αποτέλεσμα τον εύκολο διαχωρισμό των ραγών. Έχουμε τη δυνατότητα να ρυθμίσουμε και την ταχύτητά τους. Τα 2 κόκκινα κουμπιά σταματούν τα πάντα, με το μεγάλο να είναι το emergency και το μαύρο να βάζει μπρος. Θα πρέπει να στήσουμε σιγά σιγά τη γραμμή μας. Η καρόλα της σκάφης του πιεστηρίου έχει 60 διάμετρο, άρα ένα συστολικό χρειάζεται για να τοποθετήσω την 50 βάνα. Θα δούμε αργότερα γιατί μια βάνα είναι βολική σε αυτή την περίπτωση. Αν δεν τα έχω φτύσει τελείως, προτιμώ να σφίγγω στο χέρι όλα αυτά τα πράγματα.
Ένα γυαλάκι είναι επίσης χρήσιμο να υπάρχει όταν δουλεύει η αντλία, ώστε να βλέπουμε το χρώμα του μους του και αν παίρνει αέρα. Σφίγγω καλά και μετά μπορώ να βάλω και τον 50 σωλήνα. Ανοίγω το πιεστήριο, το οποίο θέλει λίγο χρόνο για να ξεκινήσει. Το καθένα έχει διαφορετικό τρόπο κειμένου για να το δουλέψεις. Άλλα είναι λιγότερο, άλλα περισσότερο φιλικά στο χρήστη. Παρ' όλα αυτά, η λογική των πνευματικών είναι η ίδια. Πιέζω φουσκώνοντας τη μεμβράνη, ξεφουσκώνω, περιστρέφω και μετά πάλι από την αρχή. Στην προκειμένη περίπτωση θέλω να ανοίξω τις πόρτες και να περιστρέψω για να χυθεί τυχόν νερό από το προηγούμενο πλύσιμο. Γι' αυτό το λόγο δεν έδεσα ακόμη το λάστιχο στη σκάφη του πιεστηρίου. Το συγκεκριμένο πιεστήριο, επειδή είναι και καλά μοντέρνο, ανοίγει και κλείνει αυτόματα τις πόρτες του. Αυτό το κάνουμε πατώντας ένα κουμπί και για να γίνει πρέπει αυτές να βρίσκονται ακριβώς στο επάνω μέρος του πιεστηρίου. Το βάζω λοιπόν σε μια θέση ώστε να μπορώ να το γεμίσω. Και τώρα θα βάλω και το αναβατόριο όπως πρέπει. Δεν ξεχνάω τα φρένα. Το κατεβάζω χειροκίνητα με το μοχλό. Έτσι όλα θα μπουν μέσα. Άλλο σημαντικό είναι πριν το γέμισμα των δεξαμενών αυτές να είναι απολυμασμένες. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να κάνουμε ένα ξέπλυμα just in case. Προσοχή, να βρέξουμε παντού για σιγουριά και να βεβαιωθούμε ότι δεν υπάρχει κάτι βρώμικο μέσα. Αλλά και να κοιτάξουμε να μην υπάρχει και τίποτα ξεχασμένο μέσα. Άντε βγάλ' το μετά. Και δεν ξεχνώ βάνες, οροφή και μετεζή.
Θα δέσουμε και εδώ λοιπόν τον 50 σωλήνα. Αυτός εδώ είναι κάτι το πολύ χρήσιμο, αν και ακριβό. Ο ξηρός πάγος. Ουσιαστικά πρόκειται για διοξίδιο του άνθρακα συμπιεσμένο σε στερεά μορφή, που βρίσκεται από τη φύση του στους -78,5 βαθμούς Κελσίου. Η λειτουργία του διπλή, αφού μετατρέπεται σε αέριο διοξίδιο του άνθρακα, που είναι βαρύτερο του οξυγόνου και παίρνει τη θέση του ενώ ψύχει πολύ απότομα. Το βάζω στη δεξαμενή για να μην ταλαιπωρηθεί το γλεύκος, κυρίως αρχικά που θα χτυπηθεί, όταν η δεξαμενή είναι ακόμα άδεια. Τώρα που τα έδεσα όλα, σφίγγω καλά και ανοίγω βάνες δεξαμενής και πιεστηρίου. Και τελικά έρχεται ο Φρανσουά με το πρώτο φορτίο για ζύγι. Ζυγίζω κάθε ρόδα, πρώτα γεμάτο και μετά άδειο, ώστε να βρω το καθαρό βάρος. Τέλεια. Πόσες κλούβες έχεις? Βασικό να ξέρω τι ποσότητες ταφυλιού έρχονται. Πρώτον, για να ξέρω τι πήρα και τι μούστο θα πρέπει να έχω, και δεύτερον, για να υπολογίσω θειώδη και άλλα προϊόντα. Έφτασε λοιπόν. Έλα, κάντολο πίσω. Έτσι, έτσι. Stop!